Hi villagers! Πρώτη αγορά από About You. Έχω κατανθουσιαστεί με τη λαβή που έχει αυτή η τσάντα, γιατί ο courier μου τα φέρνει στο γραφείο, οπότε με βολεύει πολύ μέχρι το σπίτι. Είχε προσφορές για τα 3 χρόνια About You και έτσι πήρα παπουτσάκια για την Αθηνούλα και 2 ρουχαλάκια για μένα. Ανυπομονούσα πάρα πολύ να τα δω από κοντά, τα έχω δοκιμάσει σε 38 για μένα, αλλά τελικά τα πήρα για την Αθηνά σε 29. Είναι υπέροχα. Είναι από τα αγαπημένα μου μοντέλα Dr. Marten. Ένα καρό που κάνουσο για μένα. Έχει μανικάκι, έχει λεπτό ύφασμα, είναι αυτό εδώ. Και ένα τζιν παντελόνι γκρι, ψηλόμεσο. Γενικά τα τελευταία χρόνια παίρνω μόνο ψηλόμεσα. Με βολεύουν πολύ περισσότερο. Και είναι έτσι στο τελείωμα. Έρχεται μέχρι τον αστράγαλο. Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.